σας, είμαστε με τον coach τον Ελένη Σπέρση Γιάννη Τερζόπουλο. Coach, το δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι που η ομάδα δεν κερδίζει. Και αντίθετα με το πρώτο παιχνίδι, αυτή τη φορά η εμφάνιση δεν ήταν καθόλου καλή, ήταν με 3-1. Τι έφταξε αυτό το παιχνίδι? Φάγαμε γρήγορα 2 γκολ. Είμαστε σε ειδικές γραμμές ικανοποιημένοι από την προσπάθεια. Είναι μια ομάδα που διεκδικείται μια εβδομάδα 10 μέρες. Το αδύνατο σημείο θα θέλω να μου πείτε της ομάδας. Ποια είναι η αδύνατη? Ανυπασία. Καλά, να μην σε φέρουμε σε δυσκολίες. Είμαστε λίγο τρακαρισμένοι, είναι η πρώτη μας εμφάνιση μπροστά σε κοινό και σε διοργάνωση. Σημαντική. Ίσως κάποιοι παίκτες είναι λίγο τρακαρισμένοι. Την επόμενη φορά θα είμαστε... Δεν υπάρχει και η άμυνα και ο τερματοφύλακας και στο κέντρο και αρχικά είμαστε επαρκείς. Τι αλλαγές ετοιμάζεις ενώπιση του τελευταίου αγώνα? Θα μπει η ομάδα πιο επιθετικά? Οπωσδήποτε πιο επιθετικά, θα ρισκάρουμε περισσότερο. Αναμένονται και αλλαγές στο αρχικό σχήμα, θα μας αποκαλύψετε τα σχέδιά σας? Αυτούς τους 8, με τους 9 παίκτες που έχουμε, αυτούς θα συνεχίσουμε κανονικά, όλοι θα παίξουμε. Η αρχική δεκάδα θα αλλάξει, θα ανακατάψετε την τράπουλα. Μια προσθήκη. Μια αλλαγή. Μάλιστα, είστε αισιόδοξοι για την τελική έκβαση του αγώνα? Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν καταφέραμε να νικήσουμε το πρώτο που πλέον δεν είναι Στο πρώτο όμως ήταν με το φαβορί και η ομάδα έκανε πολύ καλή εμφάνιση. Στο δεύτερο παρουσιάστηκε κατώτερη των δεν περιστάσεων. μπορεί να είσαι σε κάθε παιχνίδι. Θα ρισκάρουμε ότι βγει τώρα και στο κάτω-κάτω άμα χάσουμε όφελος θα προλάβουμε να Δηλαδή είναι και η διοργάνωση, θα επιδιώξετε την ήττα για να η πάτε να διοργάνωση δείτε το δεν είναι παιχνίδι? και αν κερδίσουμε θα είναι ευχάριστο, αλλά αν χάσουμε το ευχάριστο πάλι θα είναι ευχάριστο γιατί θα δούμε την ομάδα μας. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλή επιτυχία. Εγώ ευχαριστώ.